Και τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, ακολουθεί η εκπομπή «Έλα στο φως». Να περάσει ο επόμενος. Α, καλέ! Στραβωμάρα! Στραβωμάρα, εγώ κυρά μου, γεια σου, κάθε μπροστά τη μαγκούρα. Συγγνώμη, τι θέλετε εδώ? Εδώ δεν είναι εκπομπή «Έλα στο φως». Ναι, εδώ είναι. Ήρθα να βρω το φως μου. Ο γιατρός που είναι. Αχ, δεν καταλάβατε. Εδώ δεν είναι οφθαλμιατρίο. Η εκπομπή λέγεται «Έλα στο φως». Τότε να φύγω. Όχι, θα καθίσετε. Δεν έχω καλεσμένο. Καθίστε. Όχι εκεί. Α, εδώ. Ελάτε. Μη φοβάστε καθόλου. Πείτε μου τώρα, πώς ξεκίνησε το πρόβλημα με τα μάτια σας? Όταν ήμουν μικρός, με πήγαν οι γονείς μου ένα τουριστικό ταξίδι στον Καναδά, στους καταράκτες του Νιαγάρα. Εκεί όταν ήταν στους καταράκτες, κόλλησα καταράκτη. Και μετά? Μετά που επιστρέψαμε την πατρίδα, μισό, τρίχα. Ενημερώθηκα και είδα ειδήσόμαση, ένα σκάνδαλο φοβερό του βατοπεδίου και καθώς επίσης και τα δεδομένα ομόλογα. Εκεί έπαθα αποκόλληση του αμφισβητοειδούς. Μάλιστα. Τότε πήγα στο στοματόγιατρο και λέω, γιατρέ, δεν βλέπω καλά. Μου λέει, χρειάζεται γυαλιά. Λέω, μα φοράω γυαλιά. Τότε μου λέει, χρειάζομαι εγώ. Τότε άρχισε η κατάσταση να αποτροπιάζει. Όταν άκουσα μετά το ΓΑΠ να λέει ότι λεφτά υπάρχουν, εννοούσα νομίσματα. Δηλαδή όταν λέμε νόμισμα, τι σημαίνει, Δεσποινίνη μου, εσείς που είστε γραμματιζομένοι, νόμισμα? Σημαίνει ότι νομίζεις ότι το έχεις. Μάλιστα. Νόμισμα. Και μετά νομίζεις. βλέπατε καλύτερα? Όχι, υποδοπιάσε κι άλλο η κατάσταση και ξαναπήγα στο γιατρό και λέω, γιατρέ, βλέπω μόνο μαύρα μυγάκια. Μου λέει, με τα γυαλιά που σου θα βλέπεις καλύτερα? Λέω, ναι, βλέπω τα μυγάκια πιο μεγάλα. Πω πω. Τι καημός! Τι καημός! Τι είναι αυτό? Το όργανο μου. Α, και τι παίζετε με το όργανό σας? Στραβίνσκι. Είναι το πιο δύσκολο όργανο στον κόσμο. Η φλογέρα, καλά, γιατί? Γιατί πρέπει να κλείνεις όλες τις τρύπες και να προσέχεις τα πρόβατα. Α, δηλαδή είστε και τσοπάνος. Ναι, ναι. Και με την Τζοπανίδου τι σχέση έχετε? Απλή αντωνυμία. Μισό. Τρίχα. Έχετε δουλέψει ποτέ στη ζωή σας? Ναι, έχω δουλέψει στη ζωή μου. Πού? Στο Υπουργείο Οικονομικών. Και τι κάνατε εκεί? Έκανα τα στραβά μάτια. Αλλού κάπου έχετε δουλέψει? Ναι, έχω δουλέψει. Πού? Πού? Στο Δήμο Αθηναίων. Και τι κάνατε? Γενικός γραμματέας. Γραμματεύς? Και πώς, αφού δεν βλέπετε, πώς δουλεύατε? Τυφλό σύστημα. Μετά είδα, Μα αφού δεν βλέπετε. ενώ με ενημερώσανε ότι θα έρθει κάποιος κύριος Παπαδήμος. Λέω ότι κάτι κακό θα συμβεί. Και να που είδα. Τι είδατε πάλι, αφού δεν βλέπετε? Με ενημερώσανε ότι θα έρθει ο κύριος Σαχλαμαράς. Σαμαράς. Ναι, το ίδιο Σαχλαμαράς, Σαχλαμαράς λέει συνέχεια. Και από τότε νιώθω πρωτογενή στραβωμάρα. Αχ, και πώς νιώθετε με την πρωτογενή στραβωμάρα? Εντάξει, να πούμε για το τραγούδι το ίδιο, έχω και τα ωφέλη μου. Τι ωφέλη έχετε? Ας πούμε, γλιτώνω το χαράτσι. Πώς το γλιτώνετε? Απλά δεν έχω δει. Να την κάνω τι, αφού δεν βλέπω. Ναι. Να την κάνω. Σωστά. Και δεν μου λέτε, πώς μαγειρεύετε, έχετε ας πούμε κουζίνα? Έχω κουζίνα, αλλά μια φορά πήγα να μαγειρέψω και τα μάτια δεν με κάψανα. Ψυγείο? Ψυγείο όχι, είμαι αρρώψυκτος. Και πού τρώτε, πώς τρώτε? Στα σίτια της ενορίας. Εκεί τρώμε και τα εξάβγα. Απ' τη Ξιαυγή. Μισό. Τρίχα. Πω, μας γεμίσατε τρίχες. Έχω πρωτογενές πρόβλημα. Κουρεύονται οι Ξαβγίτες. Πώς? ΣΥΡΙΖΑ.
Μάλιστα. Και τώρα δεν μου λέτε τι σκοπεύετε να κάνετε. Τώρα σκοπεύω να πάω στην εκπομπή Φως στο τούνελ. Όχι, πήγα και με θεώρησαν χαμένο. Και μετά και σκέφτομαι να πάω και στο τάπου που κοντεύει Πάσχα στην εκπομπή Λάβετε Φως. Δεύτερη Λάβετε Φως. Ναι, αν δεν απατώμε, δεύτερη Λάβετε Φως. Δεν ήταν τίποτα, μια λαμπά μου και έκαψα τα χέρια μου. Και στο απότερο μέλλον σκέφτομαι να πάω στην Κωνσταντινούπολη, αυτό πώς το λένε. Στο φανάρι. Μπράβο, Φως φανάρι. Μάλιστα. Δεν μου λέτε Δεσποινής, η φωνή σας μου είναι γνωστή. Αν δεν απατώμεν, έχω τη τιμή να ομιλών με δύσπανη Δεσποινίδα Τίσα Βασιλάκη, εσείς είστε. Εγώ είμαι. Αγάπη μου! Εδώ είμαι. Εδώ είσαι. Sorry. Έχουμε δουλέψει μαζί πολλές φορές. Και θέατρο, ειδικά θέατρο. Το φοιτητή, στο Πατεριάκο που σχομολογάω. Έκανε μια κουτάνα, δεν το θυμάμαι. Φορτωμένοι αμαρτίες. Και που ξέρω αν έχεις πάει με άντρα και μου λέει κομπάκι και λέω δεν σου φαίνεται καθόλου. Πάρα πολύ ωραία. Το Κολομβούνι τι τον έχεις?